Perfect, man. Let it stay. Εδώ στη Νέα Ιωνία, ο Μάρκ και Κυριάκος. Περπατάμε. Περπατάμε. Μια πολλά Εδώ που είμαστε? Είμαστε Ηρακλείου. Και προχωράμε όπως βλέπετε. Ναι, δεν βλέπω. Έτσι είναι από πίσω. Έτσι από πίσω. Και από μπροστά. Πολλά, λες και είναι ο... Και δεν κόβω εδώ, μέλα από εδώ. Τώρα που θα στενά. Τώρα είμαστε μοναστήρι. Αλλάζει. Είμαστε στους δρόμους της Αθήνας. Βρισκόμαστε εδώ κύριε, εδώ, όχι εδώ. Φρέσκα λαχανικά και φρούτα. 18 Περίστε. Και ανθρώποι τριγύρω. Αυτή δεν είναι, είναι το Inception, το είδες, το έχεις δει. Γάμισε, που είναι, βλέπω. Παρακαλώ κυρία μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Καράκια ωραία παιδιά, φρέσκα και ντόπια. Άκουσες και βέβαια. Ντόπια. Δεν πάμε. Πόσα λεπτά έχεις? Αυτό εδώ που βλέπετε. Πάρε εδώ. Αυτό εδώ. Το είχαν κάνει. 52 μίλους. Πάμε. Καλά. Αυτή εδώ η οδός. Πάλι είμαστε. Μια. Αν βλέπεις. Τόσο εδώ. Ναι, ωραίο. Οκ. Πάρε κάτι βλέπουμε να... μιλάμε τον Αρμίν. Αρμίν Μαρτιούρεν, you know. Πες ναι. Έλα. Oh yeah, Armin van Buren. Ναι, τι γίνεται? Όχι, yes. I'm... Ναι, οκ. Three o'clock, πώς είναι, to go. You know DJ Polity, my friend? The Polity, what is it? Okay. That's right, yes. Και ο σταθμός Νέας Ιωνίας. Να το ακούσει ο κόσμος. Εδώ ο φωτογράφος. Νέα Ιωνία, DJ Ράμου. DJ Ράμου. Εδώ θα σας τραβάει, θα σας αποχαιρετήσουμε για σήμερα. Θα τα πούμε άλλη μέρα. Αύριο πάλι, έτσι κι αλλιώς γράφουμε.